πάμε, κυρίες και κύριοι, να φιλοξενήσουμε τον Ελληνοκύπριο Επικεφαλής Τεχνικής Επιτροπής για την Πολιτιστική Κληρονομιά, τον κύριο Σώτο Κτορή. Καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Δανή. Μία εικόνα που πραγματικά μας προκάλεσε θλίψη, η κατάρρευση μέρους των ενετικών τυχών στην κατεχόμενη Λευκωσία, η ιστορία μας. Είναι γεγονός ότι είναι μια δυσάρεστη εξέλιξη. Είχαμε μια ακόμη κατάρρευση μέρους των τυχών στην κατεχόμενη Λευκωσία και συγκεκριμένα στο βορειότερο μέρος του Προμαχώνα Κουιρίνη. Να υπενθυμίσω, κυρία Δανίλ, ότι ανάλογο φαινόμενο είχαμε αντιμετωπίσει και πριν από 2-3 χρόνια, όπου είχαμε ακόμη μια κατάρρευση του συγκεκριμένου Προμαχώνα, όπως και κατάρρευση των τυχών εντός της νεκρής ζώνης. Τώρα, ποιος ευθύνεται για την παρέμβαση της Τεχνικής Επιτροπής? Μπορούμε να μιλήσουμε για εγκατάλειψη? Κοιτάξτε, μπορούμε να μιλήσουμε για ελλειπή, αν θέλετε, μέρημνα αυτών των πάρα πολύ σημαντικών μνημείων. Μπορούμε να μιλήσουμε για τις συνέπειες ενός ιδιαίτερα βαρύ χειμώνα και ασφαλώς και για το γεγονός ότι στο συγκεκριμένο χώρο υπάρχουν οικοδομές οι οποίες εκ των πραγμάτων θεωρώ ότι συμβάλλουν στην επιδείνωση της κατάστασης, της στατικής κατάστασης των τυχών. Πραγματοποιούνταν άλλα έργα, γίνονταν άλλες εργασίες και η διάβρωση του εδάφους προκάλεσε και την κατάρρευση των τυχών? Ότι δεν υπήρχαν άλλες εργασίες στο συγκεκριμένο χώρο, αλλά πάνω στα τείχη στο συγκεκριμένο Προμαχώνα υπάρχουν κτίρια, υπάρχουν τουαλέτες, υπάρχουν όμβρια ύδατα. Αντιλαμβάνεστε ότι στην το χρόνο και με την προσθήκη των συνεπειών που προκάλεσε ο φετινός χειμώνας, υπήρξε αυτή η κατάρρευση. Να, επειδή βλέπουμε από πάνω, στο πάνω μέρος βλέπουμε δέντρα, βλέπουμε γρασίδια, ενδεχομένως να μην υπολογίζεται η αξία, η ιστορική αξία αυτών των τυχών και να προσπαθούν να καλοποιήσουν οι κατοχικές αρχές. Ναι, νομίζω γενικότερα ότι αυτό που θα έλεγα είναι ότι όλα αυτά συμβάλλουν στο να υπάρξει μια στατική επιδείνωση της κατάστασης των τυχών. Και όταν βρεθούμε ενώπιον μιας ιδιαίτερα βροχερής χρονιάς να αντιμετωπίζουμε σε τακτική πλέον βάση φαινόμενα κατάρρευσης σε διάφορα σημεία των τυχών. Πώς προχωρείτε μετά από αυτή την εικόνα και την εξέλιξη? Θα σας πω, εμείς αναμένουμε από τους, είχαμε σήμερα μια συνάντηση με τους τουρκοκύπριους συνάδελφους, ενημερωθήκαμε για το συγκεκριμένο πρόβλημα που έχει προκύψει. Αντιλαμβανόμαστε ταυτόχρονα ότι έχει εκδοθεί μια ανακοίνωση από τη λεγόμενη Προεδρία, η φορά με την οποία φαίνεται ότι θα προχωρήσουν μερικές ενέργειες για την αναστήλωση αυτού του μέρους των τυχών. Εμείς, εάν και εφόσον το ζήτημα αυτό έρθει στην Τεχνική Επιτροπή, να είσαστε βέβαιοι ότι θα ανταποκριθούμε άμεσα κατά τρόπο θετικό, προκειμένου να συμβάλλουμε με όποιο τρόπο μπορούμε στην επιδιόρθωση αυτού του πολύ σημαντικού μνημείου της Λευκωσίας. Πού αρχίζει και πού σταματάει η δική σας παρέμβαση, κύριε Κτορή? Εμάς η δική μας παρέμβαση σε ό,τι αφορά τα ενετικά τείχη της Λευκωσίας περιορίζεται στο κομμάτι εκείνο το οποίο βρίσκεται εντός της νεκρής ζώνης. Από εκεί και πέρα, στο πλαίσιο μιας συνεννόησης και συνεργασίας με τους λευκοκύπριους συναδέλφους, είχαμε στο παρελθόν συμβάλει με δικές μας ενέργειες ως Τεχνική Επιτροπή για την αναστήλωση και μέρους των τυχών το οποίο βρίσκεται στο κατεχόμενο μέρος της Λευκωσίας. Μάλιστα. Και ήταν επιτυχής η προσπάθεια αυτή? Ήταν επιτυχής εκείνη η προσπάθεια. Θα αναμένουμε, εμείς παραμένουμε στη διάθεση του οποιοδήποτε προκειμένου να συμβάλλουμε εκ νέου τις προσπάθειες που θα πρέπει να καταβληθούν για να διασώσουμε αυτό το μνημείο. Εάν το ζήτημα έρθει κοντά μας, επαναλαμβάνω ότι η δική μας ανταπόκριση θα είναι άμεση και θετική. Διαπιστώσατε συνεννόηση σήμερα και βούληση για συνεργασία? Νομίζω ότι η συνεννόηση και η βούληση των μελών της Τεχνικής Επιτροπής, των Τουρκοκυπρίων μελών της Τεχνικής Επιτροπής, είναι δεδομένη. Έχει αποδειχθεί πολλά και στα τελευταία χρόνια. Είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει να δούμε αν τελικά θα τεθεί όμως στην Τεχνική Επιτροπή ή αν θα υπάρξει απόφαση ή επιλογή να αντιμετωπιστεί από τις λεγόμενες αρχές των Τουρκοκυπρίων. Είναι και σημείο που στεγάζεται το παράνομο κτίριο της ψευδοκυβέρνησης, έτσι δεν είναι? Άρα δεν είναι ένα τυχαίο σημείο. Ναι, είναι γεγονός ότι στο συγκεκριμένο χώρο στεγάζεται και η λεγόμενη Πρόεδρε. Ναι. Ας ελπίσουμε να προστατευτούν τα τείχη για να μην επέλθει ολοκληρωτική καταστροφή. Φοβάστε ότι μπορεί να συμβεί, άμα έχει αρχίσει αυτό?
Όχι, κυρία Δανιήλ, σίγουρα η κατάσταση δεν είναι καλή. Η Τεχνική Επιτροπή όμως έχει ένα προγραμματισμό σε ό,τι αφορά τη συνολική, αν θέλετε, συντήρηση των τείχων της Λευκωσίας. Θα το ξανασυζητήσουμε με τους τουρκοκύπριους συναέλφους. Η προσπάθεια θα συνεχιστεί. Δεν εγκαταλείπουμε κανένα μνημείο. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα σχεδιασμό υλοποίησης έργων σε ολόκληρη την επικράτεια του νησιού, η οποία περιλαμβάνει περισσότερα από 60 μνημεία. Είναι πάρα πολλά μνημεία που έχουν την ανάγκη μας, αν θέλετε, που χρειάζονται την παρέμβασή μας προκειμένου να μην καταρρεύσουν. Ναι. Η προσπάθεια μέσα από τις δυσκολίες που αναπαράγει ένα διχοτομικό status quo, δεν υπάρχει αμφιβολία, θα συνεχιστεί. Άρα υπάρχουν δυσκολίες. Ας ελπίσουμε να καμφθούν στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Αυτό σας προβληματίζει στο να ελέγξετε τη στατικότητα και άλλων σημείων της ίδιας χρονολογίας? Ναι, κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά τα ενετικά της Λευκωσίας, η Τεχνική Επιτροπή, όπως σας έχω πει, έχει υλοποιήσει τρία έργα αναστήλωσης μέρος των τυχών που έχουν καταρρεύσει. Την ίδια στιγμή είχαμε υλοποιήσει και ένα έργο αντιμετώπισης της βλάστησης πάνω στα τείχη, η οποία συμβάλλει καταλυτικά στο να διαβρωθούν τα τείχη και να προκύψουν στατικά προβλήματα που οδηγούν με τη σειρά τους σε καταρρεύσεις. Υπάρχει μια στρατηγική, προσπαθούμε να εξεύρουμε τους απαραίτητους οικονομικούς πόρους προκειμένου να μπορούμε εκεί και όπου χρειάζεται να παρεμβαίνουμε κατά ένα τρόπο, αν θέλετε, πιο άμεσο. Ευχαριστούμε πολύ. Θα είμαστε σε Εγώ επικοινωνία. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλά.